Τελικά, ισχύουν τα δημοσιεύματα που θέλουν την Δέσποινα Βανδύ να συμμετέχει στο νέο τηλεοπτικό project του Γιώργου Λιάγκα? Η ίδια δίνει την απάντηση στον Τάσο Ριζόπουλο. Να μου πεις, θα είσαι κριτής? Θα είσαι κριτής? Δεν έχω ακόμη. Δεν έχεις κλείσει τίποτα? Όχι, τίποτα ακόμη. Γιατί ακούγονται κατά καιρούς και αυτό? Πολλά ακούγονται, πολλές συζητήσεις γίνονται, αλλά τίποτα δεν είναι δεδομένο. Το δεδομένο είναι ο καινούριος δίσκος και το Μάμα Μία που έρχεται. Θάλασσα τα έχω κάνει θάλασσα. Εφάντασες ωστόσο τηλεοπτικές ιδέες έχει και ο Στέλιος Ρόκος, ο οποίος τις εξομολογείται στην ίδια εκπομπή. Εσύ έχεις περάσει από επιτροπή. Και βέβαια φέτος θα είναι και η Αναβίση και ο Νίκος Καρβέλας. Βγήκε το τρέιλερ τους, δεν ξέρω αν το είδες. Καρβέλας και Αναβίση. Άρα σου γίνει πρόταση, θα ξαναπήγαινες, θα έλεγες ναι, πάω? Εγώ θα ήθελα να είναι επιτροπή Αναβίση και Καρβέλας. Εγώ να είμαι σαν τα Muppet Show πάνω στο θεωρείο και να σχολιάζω, ξέρεις, χωρίς να έχω επαφή, ξέρεις. Θα ήταν τέλειο. Σε κάποιο άλλο talent show θα πήγαινες ως κριτική επιτροπή? Κοίταξε, ζήλεψα πάρα πολύ την παρέα του Αντώνη με τη Δέσποινα και την Μελίνα και τον Μιχάλη. Όταν έχεις να κάνεις μια τέτοια δουλειά, ό,τι και να κάνεις είναι ζηλευτό, γιατί περνάγανε καλά, φαινότανε. Κατάλαβες. Εγώ δεν πέρασα καλά τότε που είχα πάει. Θύμισέ μας ποιοι ήσασταν. Δεν θέλω. Γιατί? Εντάξει, παιδί, χημίες των ανθρώπων. Έτσι, και εγώ και εγώ δεν γουστάρω κάποιους. Αν με βάλεις στο ίδιο τραπέζι, δηλαδή, δεν θα φταίνε αυτοί.